Καταρχήν, επιτρέψτε μου να συστηθώ. Ονομάζομαι Θωμάς Μπίσπας, είμαι αστροφυσικός, ιδρυτικό μέλος του Ολύμπιου Κέντρου Αστροφυσικής και διοργανωτής επίσης του Ολύμπιου Συμποσίου, που θα σας μιλήσω σε λίγο για το τι κάνουμε στην παραλία της Κατερίνης. Εργάζομαι ως ερευνητής, καθηγητής έρευνας αστροφυσικής στο Ερευνητικό Ινστιτούτο της Κίνας, στο οποίο έχω ξεκινήσει εδώ και περίπου 6-7 μήνες. Σήμερα θα έχουμε την επίσημη τελετή έναρξης του Παγκοσμίου Συνεδρίου Αστροφυσικής, το οποίο ονομάζουμε Ολύμπιο Συμπόσιο ή Olympian Symposium, με τίτλο Star Formation in the Area of JWST, δηλαδή αστική δημιουργία στην εποχή του διαστημικού τηλεσκοπίου James Webb, το JWST, το οποίο εκτοξεύτηκε πριν από περίπου 1 έτος και αυτή τη στιγμή μας δίνει φαντασμαγορικές εικόνες από το διάστημα. Έχουμε το Ολύμπιο Συμπόσιο, που διοργανώνουμε το Ολύμπιο Συμπόσιο εδώ στην παραλία Κατερίνης. Ξεκινήσαμε το 2014, πριν από 9 χρόνια, στην πραγματικότητα πριν από 10 χρόνια, διότι τότε ξεκίνησαν οι συζητήσεις για το Ολύμπιο Συμπόσιο. Ξεκίνησε με μορφή από μια απλή ιδέα που είχαμε κάποιοι συνάδελφοί μου και εγώ σε κάποια καφετέρες, κάποιο μπαρ, νομίζω ήμασταν στο Exeter τότε στο Ηνωμένο Βασίλειο, και υπήρχε η ιδέα να κάνουμε ένα μικρό συνέδριο, μία μικρή διοργάνωση εδώ στην περιοχή. Τους είχα προτείνει φυσικά το έργο για την μεταφορά των συνέδριων, ώστε να έρθουν όλοι στην παραλία της Κατερίνης, διότι αυτή τη στιγμή έρχονται από άκρη άκρη της γης. Οπότε έχουμε το 2014 και από κάτω μπορείτε να δείτε την φωτογραφία που είναι στον παλιό Παντελεήμονα. Και επειδή υπήρχε πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία στο πρώτο συνέδριο, ξεκινήσαμε έτσι μια σειρά συνεδρίων. Κάναμε το 2015 ένα άλλο Ολύμπιο Συμπόσιο πάνω στην κοσμολογία, πλαισίωσουμε της πιερίας. Πρώτος είναι ο κύριος Γιώργος Μακρύς και στη συνέχεια θα καλέσω τον κύριο Δημήτρη Τεταφύλου. Κύριε Μακρύ, αν μπορείτε να απευθύνετε χαιρετισμό, Διευθυντής Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης του νομού Πιερίας. Είναι πραγματικά χαρά για όλο το Διεθνές Πανεπιστήμιο και το τμήμα που εκπροσωπείται εδώ στην πόλη μας. Νομίζω όμως ότι είναι χαρά όλης της Κατερίνης. Είναι τιμή που καταφέρνεις σε αυτά τα 4 συνέδρια διαδοχικά να τα διεξάγεις στην πόλη μας. Και είναι κρίμα, γιατί η πόλη μας μάλλον δεν έχει καταλάβει τι έχεις κάνει. Όχι σε αυτό το συνέδριο, δεν είναι το πρώτο που κάνεις, είναι το 4ο που κάνεις, και έχω την αίσθηση ότι η πόλη δεν το αγκαλιάζει. Από απλούς ανθρώπους, ίσως το αγκάλιασμα είναι περισσότερο από απλούς ανθρώπους, παρά από αυτούς που θα έπρεπε να το κάνουν σημαντικό γεγονός της χρονιάς για την πόλη μας. Ίσως θα έπρεπε να το συνοδεύσει με κάποιο μπαλέτο ή με κάτι άλλο. Σε κάτι διαφορετικό, να κάνουμε ένα αφιέρωμα και μια ενημέρωση για την ασθένεια του καρκίνου. Και ο λόγος που κάνουμε αυτό το αφιέρωμα είναι γιατί είναι ένα θέμα το οποίο μας αγγίζει όλους μας και για το οποίο, λόγω της ασθένειας αυτής, σίγουρα θα γνωρίζουμε κάποιον ο οποίος ασθενεί, και γι' αυτό το λόγο θέλουμε να κάνουμε αυτή την ενημέρωση. Βέβαια δεν είμαστε μόνοι μας εδώ πέρα, εδώ θα ακούσουμε 2 ομιλίες, η μία θα είναι από το βήμα και η άλλη θα είναι βιντεοσκοπημένη. Η πρώτη θα είναι από την κυρία Πέτη Κατζηπαυλίδη, την οποία θα προλογίσω σε λίγο, και η δεύτερη θα είναι από τον κύριο Γιώργο Καπετανάκη. Αλλά πριν ξεκινήσω σε αυτό, θα ήθελα σε αυτό το σημείο να σας δείξω μια διαφάνεια με 4 εικόνες που πρόκειται για δικούς μας ανθρώπους, επιστήμονες, και θα ήθελα να πω 2 λόγια με τη μορφή ενός επιστημονικού μνημοσύνου, αν θέλετε, σε αυτό το σημείο. Πρώτος, ο κύριος Γιάννης Σιραδάκης. Ο κύριος Γιάννης Σιραδάκης ήταν καθηγητής φυσικής στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, ήταν δάσκαλός μας και δικός μου δάσκαλος και του Κώστα του Τζιότζιου, με τον οποίο ιδρύσαμε μαζί το Ολύμπιο Κέντρο Αστροφυσικής, όπως επίσης, αν τυχαίνει να έχουμε και παλιότερους φοιτητές του φυσικού, υπήρξε δάσκαλος όλων μας. Φυσικά πάνω απ' όλα ήταν φίλος, ήταν θερμός υποστηρικτής και αρρωγός στην προσπάθεια δημιουργίας του Ολύμπιου Κέντρου Αστροφυσικής. Υπήρξε ο πρώτος ομιλητής στη σειρά εκπαιδευτικών ομιλιών που συνοδεύουν τα Ολύμπια Συμπόσια, με μια συναρπαστική ομιλία για το μηχανισμό των αντικειθήρων. Δεν ξέρω αν είχε έρθει το 2014, όταν είχαμε κάνει την εκδήλωση αυτή.
Αντιμετώπισε τη μάχη με τον καρκίνο μέχρι την τελευταία στιγμή με τη σεμνότητα, την αισιοδοξία και το χαμόγελο που πάντα το χαρακτήριζε ως άνθρωπο. Ο δεύτερος κατά σειρά είναι ο Διονύσης Σιμόπουλος. Ο Διονύσης Σιμόπουλος ήταν διευθυντής του Ευγενίδιου Ιδρύματος και Πλανηταρίου και υπήρξε ίσως ο πιο γνήσιος εκφραστής της εκλαΐκευσης της επιστήμης στην Ελλάδα. Είχαμε την τιμή να τον υποδεχθούμε στην Κατερίνη στο πλαίσιο του πρώτου Ολύμπιου Σχολείου Αστροφυσικής, όπου μας εξήγησε με τον πάντα εύγλωτο τρόπο, εύγλωτο λόγο του, γιατί είμαστε όλοι αστρόσπονοι. Αντιμετώπισε τη μάχη του με τον καρκίνο με διαφάνεια, με ήθος και ειλικρίνεια, ενημερώνοντας συνεχώς τον κόσμο μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης για τον αγώνα του με την επάρατη νόσο μέχρι την τελευταία στιγμή, προσπαθώντας να τον αφυπνίσει και να τον κάνει κοινωνό σε ένα πρόβλημα που πολλοί ακόμα αντιμετωπίζουμε με φόβο και μυστικοπάθεια. Ο τρίτος κατά σειρά, ο Γιώργος Βίσβας. Ο Γιώργος Βίσβας δεν χρειάζεται πολλές συστάσεις για τους περισσότερους από εσάς που βρίσκεται σε αυτή την αίθουσα. Γέννημα θρέμα της Κατερίνης, την υπηρέτησε πιστά και 42 χρόνια ως οδοντίατρος. Μου είναι πολύ δύσκολο να ξεχωρίσω τι να σας πω για εκείνον, γιατί ήταν ο πατέρας μου. Αυτό που ήθελα να μοιραστώ μαζί σας είναι ότι τα μεγαλύτερα μαθήματα ζωής μου τα έδωσε με τη στάση που αντιμετώπισε την ασθένειά του. Αγέροπος στις δυσκολίες, αλήγησος στον πόνο, αναμετρήθηκε με τον καρκίνο με θαυμαστή αξιοπρέπεια. Με αστήρευτη δίψα για ζωή, δοκίμασε ως πρώτος ασθενής στην Ελλάδα μια πρωτοποριακή και πολλά υποσχόμενη θεραπεία. Δυστυχώς όμως η πρωτιά αυτή ήρθε με πολύ γραφειοκρατική καθυστέρηση που του στοίχησε την έκβαση του αγώνα. Θέλω να πιστεύω ότι άνοιξε δρόμους για άλλους συναθλητές του που δίνουν τη δική τους μάχη. Και για να παραφράσω λίγο τα λόγια του Μεγάλου Αλεξάνδρου που θαύμασε, του χρωστώ και το ζήν και το εύζην. Και τέταρτος κατά σειρά, ο Γιάνν Έρλιν Σταφ, ο οποίος είναι άγνωστος για εσάς, υπήρξε φίλος, συνεργάτης, ο οποίος έφυγε από τη ζωή πριν από 12 ημέρες. Σε ηλικία 46 ετών, μετά από αρκετούς μήνες μάχης με τον καρκίνο. Ο Γιάνν υπήρξε σύνοδρος το 2018, είχε επισκεφτεί την πόλη μας και είχε ένα πολύ dobrό επιστημονικό έργο και γι' αυτό το λόγο το φετινό συνέδριο αφιερώνεται στη μνήμη του, όπως βλέπετε εδώ, όπου θα είναι το πρόγραμμα το οποίο θα μοιράσουμε αύριο σε όλους τους συνέδρους. Και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να καλέσω στο βήμα την κυρία Μπέτη Χατσιπαυλίδου, η οποία έχει έρθει από την Θεσσαλονίκη, είναι Διευθύντρια του Τμήματος Πυρηνικής Ιατρικής του Θεαγενείου Αντικαρκινικού Νοσοκομείου. Πρώτα απ' όλα για την πρόσκληση και για τα ωραία λόγια και για την παρουσία όλων σας απόψε. Ο Θωμάς έκανε μια πολύ ωραία εισαγωγή, τον ευχαριστώ. Και πριν από αυτό, η κυρία Χατζηπαυλίδου με πρόλαβε στο πάντρεμα, αν θέλετε, απόψε της αστρονομίας, που για μένα η περιπέτεια του διαστήματος ξεκίνησε με αφετηρία της αστρονομίας, με την ιατρική, στην οποία κατάληξα μέσω των σπουδών μου να υπηρετώ. Θα ήθελα λοιπόν να μοιραστώ απόψε κάποιες εμπειρίες από την ιατρική υποστήριξη που κάνουμε στις αποστολές των αστροναυτών και όλα τα παρεπόμενα, ερευνητικά και μη. Εδώ έχω βάλει, επειδή στο διαστημικό κόσμο, όπως ξέρετε, τα εμβλήματα και τα patches είναι πολύ σημαντικά, έβαλα όλα τα εμβλήματα από τις αποστολές που έτυχε να υποστηρίξω ιατρικά, μαζί με συναδέλφους φυσικά. Και η τελευταία, όπως βλέπετε δεξιά, είναι η αποστολή του Δανού αστροναύτη Άντι Μόγκενσεν με ημερομηνία εκτόξευσης τον Αύγουστο φέτος. Οπότε ξεκινάμε τις εργασίες πάνω σε αυτή σύντομα. Αυτή είναι μια εικόνα λοιπόν ακριβώς για το κομμάτι το αστρονομικό. Εγώ στα 18 μου δεν ήξερα αν θέλω να κάνω φυσική με φόντο την αστρονομία ή να κάνω ιατρική για το κομμάτι το ανθρώπινο. Εδώ λοιπόν είναι μια εικόνα που έχω βγάλει σε μια έρημο στο Μαρόκο. Ήταν, παρότι όπως είπα ο Θωμάς, έχω περάσει ένα χρόνο στην Ανταρκτική, νομίζω ήταν η πιο κρύα νύχτα της ζωής μου. Έρημος ήταν και χειμώνας, να βγει το βράδυ, ξέρετε ότι είναι μια πολύ έντονη εμπειρία. Παρ' όλα αυτά δεν μπορούσα να αντισταθώ γιατί ήταν από τους καθαρότερους ουρανούς που βλέπουμε και είχα
στήσει μια κάμερα και έπρεπε κάποια στιγμή να βγω, να την αλλάξω την μπαταρία κτλ. Και σκέφτηκα, όπως έβγαζε η κάμερα τον ουρανό, να βγάλω κι εγώ μια φωτογραφία μπροστά και να δείχνω τα αστέρια, χωρίς να βλέπω κάτι ιδιαίτερο. Ωστόσο, δεν ξέρω αν το διακρίνετε, αλλά βλέπουμε μια γραμμή. Μπορεί κάποια να μαντέψει τι είναι? Γαλαξίας, για να ακούσουμε. Milky Way, γαλαξίας, ναι. Λοιπόν, ωραία. Αυτή ήταν και η δικιά μου υποψία. Ωστόσο, μετά συνειδητοποίησα ότι ο γαλαξίας φαίνεται πάνω δεξιά, αν δείτε. Το βλέπετε, που είναι πλάγια. Οπότε αυτό, από ό,τι κατάλαβα, και θα μας το επιβεβαιώσει και ο Θωμάς, είναι το λεγόμενο ζωδιακό φως. Δηλαδή, το φως που ανακλάται πάνω στην ελλειπτική, σωστά τα λέω, Θωμά, στη γραμμή που περνάνε οι πλανήτες, από μικρά σωματίδια σκόνης που έχουν μείνει εκεί. Και στην ουσία, η ύλη που έμεινε και δεν σχημάτισε πλανήτες πάνω σε αυτή τη γραμμή, αντανακλά με πολύ φεδρό τρόπο το ηλιακό φως. Αυτό μπορεί να το δει κανείς μόνο σε πάρα πολύ σκοτεινούς ουρανούς. Εγώ είχα ήδη περάσει ένα χρόνο στην Ανταρκτική, επειδή ερασιτεχνικά μου άρεσε η αστρονομία, το κυνηγούσα να το δω, δεν τα κατάφερα. Και από το πουθενά το αποτύπωσα σε μια φωτογραφία που τυχαίνει να δείχνω και προς αυτό. Οπότε μου άρεσε πολύ σαν έβριμα. Προς τα αστέρια λοιπόν, αυτό ήθελα να δείξω σε αυτή την εικόνα. Και όπως είπαμε, γίνεται μια πολύ σημαντική εκδήλωση τις επόμενες μέρες στην Ελλάδα, θα έλεγα εγώ, όχι μόνο στο χώρο της Κατερίνης, αλλά και πανελλαδικά, με το Olympian Symposium. Είναι χαρά μας να βρισκόμαστε εδώ. Και το κομμάτι λοιπόν των αστεριών που θα συζητηθεί από επιστήμονες από όλου του κόσμου, εγώ θα ήθελα να το προσεγγίσω μαζί σας από την πλευρά την ανθρώπινη, δηλαδή ο άνθρωπος προς τα αστέρια και τρόπο είτε με ανθρώπινη παρέμβαση προσομοιάζει μερικώς βέβαια τις δυσκολίες της ζωής στο διάστημα. Εδώ λοιπόν βλέπετε κάποιες εικόνες από το Austrian Space Forum, θα λέγαμε το Αυστριακό Φόρουμ για το Διάστημα. Είναι ένας οργανισμός κατά κύριο λόγο εθελοντικός, ο οποίος κάνει εξομοίωση από διαστημικούς περιπάτους. Βλέπετε λοιπόν ότι φοράμε κάποιες στολές και στην ουσία με αυτόν τον τρόπο προσομοιάζουμε πόσο δύσκολο είναι, για παράδειγμα εδώ, να συλλέξει κανείς ένας αστροναύτης του μέλλοντος που θα είναι στη Σελήνη ή στον Άρη, πόσο δύσκολο είναι φορώντας μια πολύ βαριά στολή που την προστατεύει και επίσης που παρέχει αέρα και όλα τα απαραίτητα για τη ζωή. Ωστόσο αυτό δυσκολεύει πάρα πολύ την κίνηση, είναι κουραστικό και επίσης για να συλλέξει κανείς επιστημονικά δεδομένα, π.χ. γεωλογικά, είναι πάρα πολύ απαιτητικό. Όταν λοιπόν φτάσουμε σε αυτό το σημείο πρέπει να έχουμε κάνει μια καλή προετοιμασία και να έχουμε σχεδιάσει έξυπνα προκειμένου τις στολές που θα χρειάζονται. Αυτή λοιπόν είναι μια καλή περίπτωση εξομοίωσης και εγώ χάρηκα με το σώμα μας σε έλλειψη βαρύτητας. Αυτό είναι σημαντικό γιατί οι αστροναύτες είναι λίγοι, η έρευνα που κάνουμε στο διάστημα είναι λίγη, είναι μικρή, οπότε μπορούμε να εξάγουμε πολύ πολύτιμα δεδομένα για το τι συμβαίνει στο σώμα από τέτοιες μελέτες που προσεγγίζουν πραγματικά σε πολύ ικανοποιητικό βαθμό το τι συμβαίνει στο διάστημα. Και φυσικά από αυτό μαθαίνουμε όχι μόνο τι πρέπει να κάνουμε για τους αστροναύτες, αλλά και πώς αυτή τη γνώση μπορούμε να τη μεταφέρουμε ιατρικά στον πλανήτη. Οι άνθρωποι που είναι εξαπλωμένοι, όλα γίνονται στο κρεβάτι. Έτσι, το φαγητό, τα πειράματα, ακόμα και το μπάνιο ή η τουαλέτα, χωρίς να σηκωθεί κανείς από αυτή τη θέση, για 2 μήνες συνεχόμενα, πολύ απαιτητικό. Επομένως, με αυτόν τον τρόπο το κυκλοφορικό σύστημα προσαρμόζεται με ανάλογο τρόπο όπως το διάστημα. Και όπως βλέπετε, αυτή είναι μια παλαιότερη μελέτη, αυτή τη στιγμή τρέχει και δηλαδή το 2023 και 2024, έχουμε υγιείς ανθρώπους μιας συγκεκριμένης ηλικίας και επειδή ακριβώς το σώμα αλλάζει και η ψυχολογία, γιατί είναι σε απομόνωση αυτόν τον καιρό, τους 2-3 μήνες, τα συμπεράσματα που εξάγουμε μας βοηθούν πολύ στο να προσεγγίσουμε το τι συμβαίνει στο διάστημα. Εμένα μου άρεσε πολύ η ταινία 2001 Οδύσσεια του Διαστήματος, για όσους και όσες την έχετε δει. Και θυμάμαι εκεί ότι δείχνει με έναν φουτουριστικό τρόπο έναν τεράστιο σταθμό με μια τεράστια φυγόκεντρο, στην οποία στην ουσία ζει κανείς σαν να υπάρχει βαρύτητα. Αυτό από τεχνικής απόψεως είναι εξαιρετικά δύσκολο, στο οποίο γίνονται πειράματα και το αεροπλάνο, όπως δείχνει το βίντεο, ανεβαίνει με πολύ μεγάλη γωνία, φυσικά είναι σε πολύ μεγάλο ύψος, ώστε να μην υπάρχει κίνδυνος, και κάνει αυτό που λέμε stall, δηλαδή χάνει τη στήριξή του, επίτηδες, είναι ελεγχόμενο και πέφτει. Και για περίπου 20 με 25 δευτερόλεπτα κάνει ελεύθερη πτώση.
Σε αυτά λοιπόν, σε αυτό το χρόνο της ελεύθερης πτώσης, βλέπετε και εδώ ότι τα αντικείμενα αρχίζουν να ύπτανται. Σε αυτό το χρόνο λοιπόν βλέπουμε το τι συμβαίνει σε έλλειψη βαρύτητας. Φυσικά εδώ δεν μπορούμε να μελετήσουμε προβλήματα που χρειάζονται χρόνο, που χρειάζονται μέρες ή μήνες ώστε να αλλάξει το σώμα μας, ωστόσο μπορούμε να κάνουμε άλλα πειράματα, για παράδειγμα να δοκιμάσουμε τη λειτουργία μιας ιατρικής συσκευής. Αυτό ήταν και ο στόχος του συγκεκριμένου πειράματος που έγινε το 2021, αν θυμάμαι καλά, εξού και οι μάσκες λόγω κορονοϊού. Και άλλο ένα από τα αγαπημένα μου ανάλογα, επειδή είχα την ευκαιρία, θα έλεγα, να ζήσω εκεί ένα χρόνο, είναι η απομόνωση στην Ανταρκτική. Όχι μόνο, έχουμε και αλλού μελέτες απομόνωσης, ωστόσο η Ανταρκτική είναι ένας χώρος που είναι με φυσικό τρόπο απομονωμένος. Δηλαδή, ειδικά σε μια βάση όπως η Κονκόρδια που βρίσκεται στο κέντρο της Υπήρου, για 9 από τους 12 μήνες του έτους είναι μη προσβάσιμη. Αυτό σημαίνει ότι ακόμα και αν συμβεί κάτι έκτακτο, δεν μπορεί να φύγει κανείς και αντίστοιχα δεν μπορεί κανείς να φτάσει εκεί για να βοηθήσει, είτε με γνώση, είτε με φάρμακα, είτε με κάποιον άλλο τρόπο. Αυτό λοιπόν είναι αυτή τη στιγμή, συνιστά μια απομόνωση μεγαλύτερη από αυτή που έχουν οι αστροναύτες που βρίσκονται στο Διεθνή Διαστημικό Σταθμό, οι οποίοι σε περίπου 1 με 2 μέρες μπορούν να επιστρέψουν στη Γη και να βρίσκονται στο νοσοκομείο. Αλλά υπάρχουν έρευνες υλικών, υπάρχουν έρευνες χημείας. Είχαμε συναδέλφους που μελετούσαν τους πάγους και αστρονομίας φυσικά, γιατί η Ανταρκτική είναι από τους καθαρότερους ουρανούς παγκοσμίως. Εδώ είναι το μικρό εργαστήριο του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Διαστήματος στην Κονκόρδια και αυτό νομίζω καθιστά και το κατάλληλο πέρασμα στους αστροναύτες. Η έρευνα λοιπόν που κάναμε εμείς είχε κάποια στοιχεία, μάλλον κάποια πειράματα που ήταν κοινά. Για να γίνει ένα πείραμα, κυρίως ιατρική στο διάστημα, συνήθως προϋποθέτει να έχει τεσταριστεί στη Γη. Οπότε να υπάρχουν κάποια δεδομένα που να επιβεβαιώνουν ότι αξίζει τον κόπο να το δει κανείς σε συνθήκες πραγματικής διαστημικής πτήσης. Όπως είπαμε λοιπόν, οι αστροναύτες είναι άνθρωποι που φεύγουν από τον πλανήτη μας, για την ώρα πάνε σε τροχιά γύρω από τη Γη. Στο μέλλον θα επιστρέψουμε και στη σελήνη με χαρακτήρα πιο μόνιμο. Και ο λόγος είναι η έρευνα και η εξερεύνηση. Έρευνα γιατί έχουμε πάρα πολλά να μάθουμε και να τα μεταφέρουμε στη Γη, και εξερεύνηση γιατί με την καλή έννοια θα λέγαμε περιέργεια του ανθρώπου, πάντα πηγαίνοντας στα όρια μας πιο μακριά, κερδίζουμε. Πώς αλλάζει το σώμα στο διάστημα, που το γνωρίζουμε αρκετά καλά πλέον, γιατί οι πρώτες πτήσεις έγιναν πριν από 50 χρόνια, αλλά έχουμε να ανακαλύψουμε πολλά και συνέχεια ανακαλύπτουμε νέα πράγματα. Λοιπόν, επιγραμματικά θα έλεγα ότι φυσικά ο μεγαλύτερος κίνδυνος είναι η απώλεια ζωής και πραγματικά περίπου το 3% των ανθρώπων που έχουν πετάξει στο διάστημα από τον Γιούρι Γκαγκάριν και έπειτα έχουν χάσει τη ζωή τους. Φυσικά αυτό κυρίως είχε να κάνει με προβλήματα μηχανικά. Και αυτή τη στιγμή είμαστε σε καλό σημείο. Η τελευταία απώλεια ζωής ήταν το 2003 για όσους το θυμούνται, αλλά έκτοτε δεν έχει υπάρξει κάποιο θανατηφόρο ατύχημα. Και μάλιστα δεν έχει υπάρξει και κάποιο ατύχημα μικρότερο που να χρειαστεί να επιστρέψει το πλήρωμα στη Γη κατεπηγόντως ή κάτι τέτοιο. Φυσικά η εκτόξευση και η προσγείωση είναι οι δύο φάσεις οι οποίες ενέχουν το μεγαλύτερο κίνδυνο για την διαστημική αποστολή. Όπως είπαμε πριν, υπάρχουν οι κίνδυνοι για ένα μεγάλο κομμάτι του Διεθνούς Διαστημικού Σταθμού, το οποίο είναι βυθισμένο μέσα στο νερό και στο οποίο οι αστροναύτες εκπαιδεύονται σε αυτό που λέμε διαστημικό περίπατο. Δηλαδή, όταν χρειαστεί να βγουν από το διαστημόπλιο, προγραμματισμένο αυτό, είτε για να κάνουν κάποια επισκευή, είτε για να εγκαταστήσουν κάποιο πείραμα, πρέπει να γνωρίζουν πώς να κινηθούν με ασφάλεια σε έλλειψη βαρύτητας. Είναι κάτι που κανείς μας δεν το έχει κάνει, μόνο αυτό. Σε αυτό το δωμάτιο λοιπόν ένας κοσμοναύτης από τη Ρωσία ή την πρώην Σοβιετική Ένωση, όταν περνάει την επιλογή και πρόκειται να πετάξει σε αποστολή, πρέπει να περάσει 3 μέρες χωρίς να κοιμηθεί, χωρίς να ξαπλώσει, υπάρχει ένα ντους φυσικά, και πρέπει να κάνει κάποια τεστ στις οθόνες του υπολογιστή που βλέπετε. Και έτσι μετράται φυσικά η απόδοση του ή της, ώστε να τηρεί κάποιο μίνιμουμ, δηλαδή ακόμα και σε συνθήκες εξάντλησης να μπορεί να κάνει κάποιους χειρισμούς, ώστε να επιστρέψει αυτός και το πλήρωμα στη Γη εάν χρειαστεί. Όταν λοιπόν φτάνουμε στην ίδια την αποστολή, εμένα μου αρέσει να την κόβω σε 5 κομμάτια και λέω χαριτολογώντας ότι είναι η ανατομία μιας διαστημικής αποστολής. Το πρώτο κομμάτι λοιπόν, αυτό που λέμε pre-flight, έχει να κάνει με την προετοιμασία πριν την αποστολή στο διάστημα του αστροναύτη. Το δεύτερο κομμάτι είναι η καραντίνα και η εκτόξευση. Καραντίνα γιατί κάνουμε, για να αποφύγουμε πρώτα απ' όλα να νοσήσει το πλήρωμα που θα πάει στο διάστημα και δεύτερον να αποφύγουμε να μεταδώσει το πλήρωμα αυτό κάποια νόσο στο πλήρωμα που βρίσκεται ήδη εκεί.
και που η ρίστο εμπαρόδο έχει χαμηλό ανοσοποιητικό. Η καραντίνα λοιπόν διαρκεί 2 με 3 εβδομάδες και είναι μια προετοιμασία στην οποία συνοδεύουμε τους αστροναύτες, είμαστε και εμείς σε καραντίνα κάθε φορά και το τέλος αυτής της περίοδου είναι η εκτόξευση στο διάστημα. Το τρίτο κομμάτι είναι η ίδια η διαστημική αποστολή, η οποία διαρκεί από 1 εβδομάδα ίσως έως 6 μήνες ανάλογα. Το τέταρτο είναι η επιστροφή στη Γη, προσγείωση ή προσθαλάσσωση. Και το τελευταίο είναι η μέριμνα, θα λέγαμε, ώστε ο αστροναύτης ή η αστροναύτης να επανέλθει στην υγεία, στο επίπεδο υγείας που ήταν νωρίτερα. Τον αστροναύτη μόνο από την άλλη πλευρά ενός γυαλιού, το οποίο είναι πολύ απαιτητικό, γιατί όταν ξέρεις ότι θα φύγεις για 6 μήνες στο διάστημα, άρα χωρίς να δεις τους οικείους σου και να τους έχεις κοντά, αλλά να μην μπορείς να τους πάρεις μια αγκαλιά, είναι κάτι που αρκετοί αστροναύτες περιγράφουν ως δύσκολο. Το ίδιο και στην αμερικανική πλευρά, όπως βλέπετε πάλι ένα δωμάτιο στο οποίο κλείνει η πόρτα και ο ένας είναι από τη μία, ο άλλος από την άλλη. Να πούμε βέβαια ότι η καραντίνα ήταν κάτι που σαν πρακτική τηρούταν και πριν τον κορονοϊό. Εδώ βλέπετε μια εκτόξευση και θα βάλω τον ήχο γιατί είναι αρκετά exciting. Και στην ουσία εδώ βλέπουμε την εκτόξευση του ενός διαστημικού σωριού. Ήταν μάλιστα από την ίδια πλατφόρμα που είχε γίνει η εκτόξευση του Γιούρι Γκαγκάριν αρκετά χρόνια πριν, πρώτη στην ουσία. Το έδαφος live θα λέγαμε, σε πραγματικό χρόνο, ώστε πρώτον να δούμε ότι το τεστ γίνεται όπως πρέπει και δεύτερον να δούμε τα αποτελέσματα όσο δυνατόν γρηγορότερα. Οπότε αν υπάρξει κάποια απόκληση να μπορούμε να προτείνουμε άμεσα τι πρέπει να γίνει. Και εδώ είναι ένα τεστ με μια συσκευή, τον OPEN, η οποία μετράει την πίεση στο μάτι μας, το οποίο το είχα δοκιμάσει και εγώ στην Toulouse και είναι αρκετά εντυπωσιακό γιατί αγγίζει λίγο το μάτι, αλλά σας διαβεβαιώ ότι δεν είναι καθόλου επώδυνο ούτε συνταρακτικό, είναι μια αρκετά απλή εξέταση. Το πιο εντυπωσιακό θα έλεγα είναι η ιατρική παρακολούθηση στη διάρκεια ενός διαστημικού περιπάτου. Και εδώ είναι η αποστολή του Τομά Πεσκέ, του Γάλλου αστροναύτη το 2021, στην οποία όπως πριν λέγαμε για την εκπαίδευση στην πισίνα, πλέον είναι η αληθινή διαδικασία. Είναι μια διαδικασία που για μας ξεκινάει πολύ νωρίς στους γιατρούς, ξεκινάει περίπου 8 ώρες πριν να βγει το πλήρωμα από το σταθμό και έχει να κάνει με την αλλαγή αέρα, σύνθεσης αέρα στη στολή. Οι αστροναύτες για να είναι περισσότερο χρόνο έξω έχουν περισσότερο οξυγόνο στη στολή. Ο αέρας δηλαδή δεν είναι ατμοσφαιρικός, είναι πιο πλούσιος οξυγόνο, οπότε όλο αυτό θέλει μια παρακολούθηση κατά την προετοιμασία τους. Και φυσικά έχουμε κάποια στοιχεία ιατρικά, το ηλεκτροραδιογράφημα, τη συχνότητα, έχουν ένα σύστημα έμεσης, θα λέγαμε, έμεσου υπολογισμού του μεταβολικού καθήκοντά τους και φτάνουμε στο σημείο της προσγείωσης. Αυτή είναι μια προσγείωση μέσω Καζακστάν, μέσω Ρωσίας. Χειμώνα μάλιστα, και φτάνει κανείς στη στέπα με ελικόπτερα και έχοντας πάρει πολλά αεροπλάνα και είναι αρκετά εντυπωσιακό γιατί φτάνει σε ένα χώρο που έχει μόνο χιόνι και κανένα άλλο γεωγραφικό στοιχείο έντονο και βλέπεις αυτό, βλέπεις μία κάψουλα μόνη της, η οποία είναι και καμένη από την επανείσοδο στην ατμόσφαιρα και μέσα τους αστροναύτες, εμείς λοιπόν, εντάξει, πρώτα φυσικά πρόσβαση έχουν οι Ρώσοι συνάδελφοι και εμείς στον Ευρωπαίο αστροναύτη μιλάμε για έναν άνθρωπο η οποία έχει ζήσει 6 μήνες χωρίς να δει τους δικούς του ανθρώπους και τον οποίο τόσο τα media όσο και οι ερευνητές θέλουν πάρα πολύ χρόνο μαζί του, είτε για ερευνητικά δεδομένα, είτε για να μοιραστούν τη σημασία της αποστολής κτλ. Ένας λοιπόν από τους ρόλους τους δικούς μας είναι και αυτός, να προφυλάσσουμε, θα λέγαμε, τον χρόνο του αστροναύτη για την οικογένεια, για αυτά που είναι σημαντικά για την ψυχολογία του, και φυσικά για ανάπαυση. Πολύ σύντομα είπαμε στο μέλλον ότι η ανθρωπότητα θα επιστρέψει στη σελήνη, σύντομα μάλιστα, άρα πρώτα με αυτόν τον μικρό σταθμό γύρω από τη σελήνη και έπειτα με κάποιες αποστολές στην επιφάνεια αυτής. Υπάρχει φυσικά και το απόδοτο σχέδιο για μια αποστολή στον Άρη που είναι ακόμα πολύ μακριά. Και να κοιτάξουμε τι έχει η χώρα και η ομάδα να κερδίσει. Το τρίτο έχει να κάνει με τα όρια μας. Αυτό θα σας το λέω από προσωπική εμπειρία. Όλο αυτό το ταξίδι, πέρυσι είπα και ο Θωμάς, είχα την ευκαιρία, τη χαρά να περάσω την επιλογή αστροναυτών και για να τα καταφέρω, ένα από τα πράγματα που έκανα ήταν να πάρω δίπλωμα πιλότου, ερασιτεχνικού. Αυτό ήταν κάτι που το φοβόμουν.
Ωστόσο, μέσα από αυτή την εμπειρία, αποφάσισα να δοκιμάσω τα όρια μου και τελικά τα κατάφερα. Και δεν το λέω για μένα, το λέω γιατί πιστεύω ότι όλοι και όλες μπορούμε να ξεπεράσουμε τα όρια αν έχουμε λίγο υποστήριξη και λίγο εμπιστοσύνη. Το τελευταίο δε είναι ο μακρόπνος σχεδιασμός. Και πάλι νομίζω ότι σε αυτό έχουμε να μάθουμε και να κερδίσουμε αν σταματήσουμε να σκεφτόμαστε μόνο για το τι μπορούμε να καταφέρουμε να κερδίσουμε απόψε και να δούμε συνολικά τι έχουμε να κερδίσουμε μακροχρόνια. Ευχαριστώ.